Κυριακή 1η Μάρτη, η γνωστή τριάδα κατευθύνεται προς τη λίμνη Τριχονίδα. Ανδρέας, Γιώργος και Δημήτρης. Θα πάμε σε μία πίτα, όχι πίτα γύρω, πρωτοχρονιάτικη πίτα. Ξεκινήσαμε από το Ρίο, χωρίς να λείπουν τα απρόπτα, συμβαίνουν αυτά. Είχαμε και αλλιαπόλια. Με την ευλογία του Αγίου Νεκταρίου λίγο έξω από την Αύπακτο, ξεκινήσαμε να ανηφορίζουμε προς Θέρμο. Μία απαραίτητη στάση στη γέφυρα Μπανιά, γνωστό σημείο για όλους τους μοτοσυκλιστές και όχι μόνο, για τους λάτρεις της Ετωλοακαρνανίας. Από εκεί μπορείς να χαζέψεις τον Εύβοινο, ειδικά αυτή την εποχή που το νερό είναι άφθονο, τα εντυπωσιακά χρώματα και την ηρεμία που σου προσφέρει το τοπίο. Μια στάση για μερικές φωτογραφίες, λίγο ξεκούραση, λίγη πλάκα και να συνεχίσουμε ακάθεκτη για τη λίμνη. Σου βγαίνει από τον ήλιο ή να πάω από εκεί? Να σε βγάλουμε και σένα μετά. Κοίτα το, άμα δεν σ' αρέσει θα ξανατραβήξουμε. Χαλαρά. Θα σταματήσουμε φωτογραφίες εδώ από πάνω. Το βλέπεις όλο αυτό το βλέπεις πια. Λίγο μετά τα Σιταράλωνα και λίγα λεπτά πριν το Θέρμο, σημείο το οποίο μπορείς να δεις πανοραμικά τη λίμνη, και ας παίξω κι εγώ με το καινούριο εργαλείο, μήπως και επιτέλους μάθω να το χρησιμοποιώ σωστά. Απολαύστε! Σε κάθε επεισόδιο που φτιάχνω, αυτό που θέλω να κάνω είναι να σας μεταφέρω ένα μέρος, μια περίληψη μάλλον της εμπειρίας μου από την διαδρομή την οποία έχω επιλέξει να κάνω και από τον προορισμό στον οποίο θα κατευθυνθώ. Προσπαθώ με πολύ απλό τρόπο να σας μεταφέρω μέσα από την κάμερα το πώς είναι να ταξιδεύεις στους δύο τροχούς. Λίγες εικόνες από το Θέρμο, μετά την πλακόστρωτη ιδιαίτερη πλατεία, την οποία τη συμπαθώ πάρα πολύ. Στρίβουμε δεξιά για να πάμε προς Προυσό και Καρπενήσι και αριστερά ακολουθούμε τη λίμνη περιμετρικά. Λίγα λεπτά μετά το Θέρμο συναντάμε αυτό το ιδιαίτερο πάρκο. Είναι το πάρκο της Αγίας Σοφίας. Στα σχόλια θα βρείτε link από προηγούμενο βίντεο που έχω κάνει και το δείχνω πιο αναλυτικά. Καλό! Ας σταματήσουμε μετά πάλι. Αράξουμε λιγάκι. Πάμε, φύγαμε! Πρέπει να σου αναγνωρίσει κάτι ο Ανδρέα. Έλα. Τότε έχεις δίκιο, το συνάφι το δικό μας είναι από εδώ, όχι από εκεί. Και του χρόνου, παιδιά, να είμαστε τόσοι και άλλοι τόσοι. Ήρθε να τα δει. Ήρθε να τα δει. Ωραίο. Καλή συνέχεια.
υπέροχη εκδήλωση για το 2026 με αρκετές λέσχες, ομάδες και φίλους της μοτοσικλέτας, με τρομερή ημέρα σε ένα πολύ όμορφο περιβάλλον. Ακολουθώντας την ίδια διαδρομή για το γυρισμό, συνειδητοποιήσαμε πόσο πολύ αλλάζει ο κόσμος γύρω μας. Ο ήλιος είχε πια άλλη θέση και τα χρώματα με τις εικόνες που αντικρίζαμε ήταν τελείως διαφορετικά, γεμάτες νέες εντυπώσεις. Κοίτα πόσο μακριά βρεθήκαμε μετά από 2 στροφές ρε φίλε. Άρε λαδάρα. Άρε λαδάρα. Εάν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, άφησε ένα σχόλιο, κάνε και μία εγγραφή και μην ξεχάσεις και το καμπανάκι για να μαθαίνεις οτιδήποτε νέο από το κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.